Καλώς ήρθατε στην Αντιπαράθεση. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να πιάσουμε ένα θέμα, θα έλεγα, κεντρικό στη λειτουργία των βραχυχρόνιων μισθώσεων. Τη διαχείριση και κυρίως την αξιοποίηση της αρνητικής κριτικής. Ξέρετε, σε αγορές πολύ ανταγωνιστικές όπως η Καβάλα που αναφέρει και το υλικό μας, αυτό γίνεται ακόμα πιο, επιτακτικό. Το ερώτημα λοιπόν που θέτουμε είναι αρκετά σαφές. Είναι η αρνητική κριτική όντως το πολυτιμότερο εργαλείο για έναν ιδιοκτήτη διαχειριστή? Μια, μοναδική πηξίδα για βελτίωση? Ή μήπως, ξέρετε, η υπερβολική ενασχόληση με αυτήν μπορεί να μας τυφμώσει, να μας αποπροσανατολίσει από τη μεγάλη εικόνα? Η δική μου θέση, λοιπόν, είναι πως ναι. Η αρνητική κριτική, αν την αποκωδικοποιήσεις σωστά, είναι θεμελιώδης, σχεδόν αναντικατάστατη θα έλεγα, για να χτίσεις μια πραγματικά ανθεκτική επιχείρηση. Κοιτάξτε, εγώ κατανοώ απόλυτα πόσο σημαντικό είναι να ακούμε τους πελάτες μας. Δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Η δική μου προσέγγιση όμως είναι λίγο πιο επιφυλακτική. Ενώ αναγνωρίζω βέβαια ότι υπάρχει αξία στην αρνητική κριτική, πιστεύω βαθιά πως η αιμονή μαζί της, ξέρετε, μπορεί να γίνει αντιπαραγωγική, ακόμα και επιζήμια σε κάποιες περιπτώσεις. Η αξία της, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι απόλυτη, εξαρτάται πολύ από το ποιος την κάνει, γιατί την κάνει και κυρίως πώς εμείς επιλέγουμε να την επεξεργαστούμε. Χρειάζεται, μια ισορροπία και κριτική σκέψη, όχι απλώς να υιοθετούμε τυφλά κάθε παράπονο που ακούμε. Μπορεί όντως να είναι δυσάρεστη. Το υλικό μας το λέει πολύ εύστοχα σαν γροθιά στο στομάχι. Και ναι, το ξέρω, έτσι νιώθει κανείς στην αρχή. Αλλά αν καταφέρουμε να περάσουμε αυτό το πρώτο σοκ, την ενστικτώδη αντίδραση, αυτό που μένει είναι πραγματικά ένας ανεκτήμητος πόρος για ανάπτυξη. Σκεφτείτε το λίγο. Οι πελάτες που είναι ικανοποιημένοι συχνά αφήνουν ένα πολύ γενικό σχόλιο. Όλα ήταν τέλεια. Πολύτιμο κι αυτό, δεν λέω, αλλά όχι πάντα τόσο διαφωτιστικό για το πώς ακριβώς να γίνουμε καλύτεροι. Αντίθετα, πίσω από την κρίνια, πίσω από την απογοητεύση ενός πελάτη που έγραψε κάτι αρνητικό, κρύβονται συχνά αυτό που λέει και το υλικό, οι κρυμμένες λειτουργικές ιδέες. Δηλαδή συγκεκριμένες πρακτικές υποδείξεις για το τι πήγε στραβά στην πράξη. Το κλειδί εδώ είναι να διαχωρίσουμε το συναίσθημα και το δικό μας και του πελάτη από την ουσία. Πολλές φορές αυτοί οι πελάτες είχαν πιο υψηλές προσδοκίες. Ίσως επειδή κάτι είδαν στην καταχώρηση, ίσως συγκρίνουν με άλλες εμπειρίες. Αυτή η αστοχία λοιπόν, στο να εκπληρώσουμε τις προσδοκίες, μας δίνει πολύτιμα δεδομένα. Μας δείχνει πού ακριβώς υστερούμε στα μάτια, τουλάχιστον ενός τμήματος της αγοράς. Και η λεπτομέρεια, εδώ είναι όλη η ουσία. Αυτή είναι ο πραγματικός χρυσός. Ένα παράπονο για το, αργό Wi-Fi ή ότι λείπει κάτι από την κουζίνα είναι απείρως πιο χρήσιμο από ένα αόριστο 5 αστέρια. Η συστηματική ανάλυση λοιπόν αυτών των λεπτομεριών και η δράση μετά, είτε είναι αναβάθμιση στο ακίνητο, είτε βελτίωση στην επικοινωνία, είτε αλλαγές στις διαδικασίες μας, αυτός είναι ο δρόμος για να πάρουμε ένα πραγματικό, μετρήσιμο, ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Είναι σαν να έχουμε δωρεάν συμβούλους που μας λένε ακριβώς τι περιμένουν. Μάλιστα. Εκτιμώ την ιδέα της δωρεάν συμβουλευτικής, πραγματικά, αλλά ας μην κλείνουμε τα μάτια και στην άλλη όψη του νομίσματος. Αυτή η γροθιά στο στομάχι που αναφέρατε δεν είναι απλώς μια μεταφορά. Είναι μια πολύ πραγματική συναισθηματική αντίδραση, η οποία, όπως τονίζει και το υλικό μας, μπορεί πολύ εύκολα να θολώσει την κρίση. Και ξέρουμε, νομίζω όλοι πολύ καλά, πως οι αποφάσεις που παίρνονται υποπίεση, υποθυμό ή απογοητεύση σπάνια παράγουν θετικά αποτελέσματα. Υπάρχει λοιπόν ένας υπαρκτός κίνδυνος εδώ. Το να εστιάζουμε υπερβολικά στα αρνητικά σχόλια μπορεί να μας οδηγήσει είτε σε μια διαρκή αμυντική στάση, ξέρετε, να προσπαθούμε συνέχεια να αντικρούσουμε κάθε τι, είτε σε αποθάρρυνση. Να φτάσουμε στο σημείο να ξεχνάμε τα δυνατά μας σημεία, αυτά που κάνουμε καλά και γι' αυτά μας επιλέγουν οι περισσότεροι. Και κάτι ακόμα, ας είμαστε και ειλικρινείς, δεν είναι κάθε αρνητική κριτική γραμμένη με καλή πρόθεση ή βασισμένη σε αντικειμενικά γεγονότα. Εντάξει, το υλικό υπενήσεται την πιθανότητα υπερβολής ή αδικίας και σωστά προτείνει μια επαγγελματική δημόσια απάντηση, ακόμα και έτσι. Αλλά πόσο παραγωγικό είναι να ξοδεύουμε πολύτιμο χρόνο και ενέργεια για να αναλύουμε και να απαντάμε σε ένα μεμονωμένο, ίσως παράλογο ή και κακοπροαίρετο σχόλιο.
Εδώ λοιπόν είναι που πιστεύω ότι η προληπτική δράση παίρνει τεράστια σημασία. Το να έχουμε από την αρχή κρυστάλλινα σαφείς οδηγίες για τα πάντα. Το να επικοινωνούμε προληπτικά με τον επισκέπτη κατά τη διάρκεια της διαμονής του. Να δούμε αν είναι όλα καλά, αν χρειάζεται κάτι. Αυτό μπορεί να αποτρέψει πολλά παράπονα πριν καν δημιουργηθούν. Ναι, το κείμενο μιλάει για την ανάγκη ανθεκτικότητας και νοοτροπίας ανάπτυξης. Να βλέπουμε την κριτική ως ευκαιρία μάθησης. Αλλά η ίδια η αναφορά σε αυτά ακριβώς τα χαρακτηριστικά δείχνει πόσο ψυχολογικά απαιτητικό μπορεί να είναι όλο αυτό, ιδίως αν δεν υπάρχει η κατάλληλη ωριμότητα και τα σωστά συστήματα. Η ανθεκτικότητα είναι σίγουρα απαραίτητη, ποιος διαφωνεί, αλλά αυτό δεν ακυρώνει την αξία της πληροφορίας. Ας εστιάσουμε στην ουσία, την πραγματική αξία και την αξιοπιστία. Εγώ επιμένω ότι η λεπτομέρεια είναι το κλειδί. Όταν κάποιος παραπονιέται συγκεκριμένα για τον ανεπαρκή εξοπλισμό στην κουζίνα, λέει ας πούμε έλειπε ανοιχτήρια κονσέρβες ή για την ποιότητα του σήματος Wi-Fi σε ένα συγκεκριμένο δωμάτιο ή για τη σύγχυση στο check-in επειδή οι οδηγίες δεν ήταν αρκετά σαφείς, μας δίνει έτοιμο το πρόβλημα. Στο πιάτο. Είναι συγκεκριμένο, είναι μετρήσιμο και συνήθως είναι εύκολα διορθώσιμο. Το μυστικό λοιπόν, όπως λέει και το υλικό μας με έναν τρόπο, δεν είναι να αντιδρούμε με πανικό σε κάθε σχόλιο. Είναι να έχουμε ένα σύστημα. Να κατηγοριοποιούμε τα παράπονα. Αφορούν καθαριότητα, συντήρηση, επικοινωνία, εξοπλισμό. Να παρακολουθούμε αν τα ίδια μοτίβα εμφανίζονται ξανά και ξανά. Υπάρχουν εργαλεία για αυτό, ξέρετε, από ένα απλό spreadsheet μέχρι πιο σύνθετα συστήματα διαχείρισης κριτικών που σου επιτρέπουν να βάζεις ετικέτες, τα λεγόμενα tags. Αυτή η μεθοδική προσέγγιση είναι που μας επιτρέπει να φιλτράρουμε το θόρυβο, ας πούμε, των μεμονωμένων, ίσως και υποκειμενικών παραπώνων και να εντοπίσουμε τις πραγματικές, τις συστημικές αδυναμίες. Άρα, δεν λέω να θεωρούμε κάθε αρνητικό σχόλιο σαν Ευαγγέλιο, αλλά να το χρησιμοποιούμε ως ένα δεδομένο, ένα κομμάτι του πάζλ, για να βρούμε τις τάσεις. Συμφωνώ απόλυτα με την ανάγκη για συστήματα και για ανάλυση τάσεων, μα εδώ ακριβώς είναι η επιφύλαξή μου. Πώς ορίζουμε αυτήν την αντικειμενική προσέγγιση στην πράξη, δηλαδή πώς είμαστε σίγουρες ότι δεν θα παρασυρθούμε από ένα ή δύο πολύ έντονα γραμμένα αλλά ίσως άδικα παράπονα. Ένας επισκέπτης μπορεί να έχει εντελώς παράλογες προσδοκίες, να περιμένει, υπηρεσίες πεντάστερου ξενοδοχείου σε ένα απλό διαμέρισμα ή απλώς να είχε μια πολύ κακή μέρα και να ψάχνει αφορμή για γκρίνια. Το να προχωρήσουμε σε μια δαπανηρή αλλαγή, για παράδειγμα, να αλλάξουμε έπιπλα ή να ανακοινήσουμε ένα μπάνιο, βασιζόμενες σε 1-2 τέτοια σχόλια, χωρίς να είμαστε βέβαιες ότι αυτό αντανακλά μια ευρύτερη δυσαρέσκεια, αυτό είναι κακή διαχείριση πόρων. Γι' αυτό επιμένω ότι η κύρια εστίαση πρέπει να είναι στα επαναλαμβανόμενα μοτίβα, στα ζητήματα που αναφέρονται από διαφορετικούς επισκέπτες με την πάροδο του χρόνου. Αυτά είναι τα πραγματικά σήματα που πρέπει να μας κινητοποιήσουν. Χρειάζεται οπωσδήποτε ένα φίλτρο κριτικής σκέψης πριν αποφασίσουμε να δράσουμε. Να ζυγίζουμε την πιθανή υποκειμενικότητα ή την υπερβολή σε σχέση πάντα με τη συχνότητα και τη σοβαρότητα του παραπώνου. Αλλιώς υπάρχει ο κίνδυνος να κυνηγάμε φαντάσματα, ας πούμε. Μα τα μοτίβα δεν εμφανίζονται από το πουθενά. Από πού χτίζονται? Χτίζονται ακριβώς από αυτές τις μεμονωμένες κριτικές που μαζεύονται. Και ας δούμε την επίδραση στην επιχείρηση. Μιλάμε για βελτίωση έναντι αμυντικότητας. Σωστά. Το υλικό δίνει συγκεκριμένα παραδείγματα. Η κριτική οδηγεί σε απτές, χειροπιαστές βελτιώσεις. Καινούρια, πιο άνετα στρώματα. Καλύτερος φωτισμός στο σαλόνι, πιο πλήρης εξοπλισμός στην κουζίνα, το ανοιχτήρι που λέγαμε πριν. Αυτές οι επενδύσεις, λοιπόν, που πυροδοτούνται άμεσα από την ανάλυση της κριτικής, δεν είναι απλώς μπαλώματα. Τι κάνουν? Αποτρέπουν μελλοντικά παράπονα για τα ίδια θέματα, βελτιώνουν τη συνολική εμπειρία και, πολύ σημαντικό αυτό, συχνά έχουν υψηλή απόδοση επένδυσης. Μιλάμε για το ROI, το Return on Investment, δηλαδή τα ωφέλη που παίρνουμε πίσω, περισσότερες κρατήσεις, η δυνατότητα να χρεώνουμε λίγο παραπάνω, καλύτερες μελλοντικές κριτικές, ξεπερνούν κατά πολύ το κόστος της αναβάθμισης. Και κάτι ακόμα. Όταν κάνουμε αυτές τις βελτιώσεις, μπορούμε και πρέπει να τις επικοινωνούμε. Το να απαντάς δημόσια σε μια κριτική λέγοντας «Σας ευχαριστούμε για την επισήμανση, ήδη αντικαταστήσαμε τα μαξίλια με καινούρια ανατομικά», τι κάνει? Δημιουργεί ένα ισχυρό αφήγημα βελτιώσεις. Δείχνει στους επόμενους πελάτες ότι ακούμε, ότι νιώθομαστε, ότι εξελισσόμαστε. Αυτό δεν είναι αμυντικότητα.
Είναι έξυπνη στρατηγική προσαρμογή στην αγορά. Κανείς δεν αμφισβητεί την αξία της βελτίωσης, προφανώς. Ο κίνδυνος που εγώ βλέπω και τον οποίον, κατά τη γνώμη μου, το ίδιο το υλικό υπενήσεται όταν μιλάει για την ανάγκη ανθεκτικότητας και νοοτροπίας ανάπτυξης, το growth mindset δηλαδή, την ικανότητα να μαθαίνεις από τα λάθη, είναι ότι η συνεχής, σχεδόν αποκλειστική εστίαση στο τι πάει στραβά μπορεί να καλλιεργήσει μια νοοτροπία πυρόσβεσης, ας πούμε. Αντί να σκεφτόμαστε πώς θα καινοτομήσουμε, πώς θα ενισχύσουμε τα ήδη δυνατά μας σημεία, αυτά που μας κάνουν να ξεχωρίζουμε θετικά από τον ανταγωνισμό, κινδυνεύουμε να ξοδεύουμε όλη μας την ενέργεια και τους πόρους απλώς στο να διορθώνουμε τα λάθη που μας λένε οι άλλοι. Αυτό μπορεί να μας εγκλωβίσει σε έναν φαύλο κύκλο αντίδρασης, αντί να ακολουθούμε μια στρατηγική προορατικής ανάπτυξης. Η καινοτομία, ξέρετε, η δημιουργία μιας πραγματικά μοναδικής εμπειρίας δεν έρχεται μόνο από τη διόρθωση των προβλημάτων, έρχεται και από το να χτίζεις πάνω στα θετικά σου, να πειραματίζεσαι με νέες ιδέες, να προσφέρεις κάτι παραπάνω. Η υπερβολική προσκόλληση στην αρνητική κριτική, λοιπόν, ναι, ενέχει τον κίνδυνο να μας αποπροσανατολίσει από αυτή την ευρύτερη, την πιο δημιουργική πτυχή της επιχειρηματικότητας. Κινδυνεύουμε να γίνουμε πολύ καλοί στο να διορθώνουμε, αλλά μέτριοι στο να δημιουργούμε. Καταλαβαίνω την ανησυχία για τον αποπροσανατολισμό, πραγματικά, αλλά εγώ δεν βλέπω την προληπτική διαχείριση και την αντιδραστική βελτίωση σαν αντίθετες δυνάμεις. Για μένα, είναι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Είναι άρρηκτο συνδεδεμένες. Το υλικό δίνει μεγάλη έμφαση στη σημασία της επικοινωνίας. Οι σαφείς οδηγίες check-in, οι πληροφορίες για πάρκινγκ, οι κάρτες με οδηγίες χρήσης για τις συσκευές και των λειτουργικών συστημάτων. Τι εννοώ? Λεπτομέρειες λίστες ελέγχου, τα checklists για τον καθαρισμό, οι σαφείς διαδικασίες για τον ανεφοδιασμό, την επιθεώρηση πριν την αύξηση. Σωστά. Η ερώτηση είναι: πώς ξέρουμε ότι αυτά τα συστήματα και η επικοινωνία μας είναι όντως αποτελεσματικά? Πώς θα βελτιώνουμε συνεχώς? Η απάντηση, για μένα, είναι ακριβώς μέσω της ανάλυσης της αρνητικής κριτικής. Αν δούμε ότι οι 3 επισκέπτες στη σειρά παραπονέθηκαν ότι δεν βρήκαν, σαπούνι στο μπάνιο ή ότι δυσκολεύτηκαν να βρουν το κλειδί, αυτό είναι ένα σαφέστατο σήμα. Τι μας λέει? Ότι η checklist ανεφοδιασμού ή οι οδηγίες check-in θέλουν βελτίωση. Η κριτική εδώ λειτουργεί σαν καταλύτης, σαν ένας μηχανισμός ελέγχου και ανάδρασης που μας δείχνει ακριβώς πού πονάνε τα προληπτικά μας μέτρα και πώς να τα κάνουμε πιο γερά. Δεν είναι αντίδραση αντί για πρόληψη, είναι αντίδραση που τροφοδοτεί την πρόληψη. Εδώ είναι που διαφωνώ στην έμφαση. Ενώ είναι αλήθεια, ναι, ότι η κριτική μπορεί να αποκαλύψει αδυναμίες στα συστήματα που ήδη έχουμε, η δική μου θέση είναι ότι η κύρια επένδυση χρόνου και σκέψης πρέπει να γίνεται στην εξ αρχής ανάπτυξη αυτών των συστημάτων και στη συνεχή προληπτική βελτίωσή τους, πριν καν εμφανιστεί το πρόβλημα και καταγραφεί ως αρνητική κριτική. Ο στόχος μας δεν πρέπει να είναι απλώς να αντιδρούμε καλά στα παράπονα, αλλά να ελαχιστοποιήσουμε την πιθανότητα να υπάρξουν καν. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Σημαίνει να επενδύουμε σε εξαιρετικά λεπτομερή, ίσως και οπτικοποιημένα pre-arrival emails. Σημαίνει ίσως να στέλνουμε ένα προληπτικό μήνυμα την πρώτη μέρα της διαμονής, να ρωτάμε απλά «Είναι όλα όπως τα περιμένατε? Μήπως χρειάζεστε κάτι?» Σημαίνει να έχουμε τόσο καλά σχεδιασμένες διαδικασίες καθαρισμού και επιθεώρησης, που η πιθανότητα να ξεχαστεί κάτι να είναι ελάχιστη. Αν περιμένουμε να μας πει ο πελάτης τι λείπει για να το διορθώσουμε, κατά κάποιον τρόπο έχουμε ήδη αποτύχει να προσφέρουμε μια άψογη εμπειρία. Η προληπτική αριστεία, δηλαδή το να προβλέπεις και να καλύπτεις τις ανάγκες πριν καν εκφραστούν ως παράπονα, είναι κατά τη γνώμη μου πολύ πιο ισχυρή στρατηγική μακροπρόθεσμα από το να είσαι απλώς καλός στο να διορθώνεις τα λάθη αφού γίνουν. Μα η προληπτική αριστεία δεν είναι κάτι στατικό. Πώς γίνεται? Είναι μια διαρκής διαδικασία. Και πώς τροφοδοτείται αυτή η συνεχής βελτίωση που οδηγεί στην αριστεία? Κατά κύριο λόγο από την κριτική. Αυτός ο κύκλος «ακούω, αναλύω, δρώ, βελτιώνω» είναι η κινητήρια δύναμη πίσω από τη μακροπρόθεσμη στρατηγική και την ανταγωνιστικότητα.
Το υλικό είναι νομίζω απόλυτα σαφές εδώ. Οι ιδιοκτησίες που αγκαλιάζουν την κριτική σαν ευκαιρία μάθησης και βελτιώνονται συνεχώς, αυτές είναι που κερδίζουν στο τέλος. Τι κερδίζουν? Προσελκύουν περισσότερους επαναλαμβανόμενους πελάτες, τους repeat guests, παίρνουν συνολικά καλύτερες θετικές κριτικές που αντισταθμίζουν τις όποιες αρνητικές, μπορούν να υποστηρίξουν και να δικαιολογήσουν υψηλότερες τιμές και, το κυριότερο, χτίζουν ανθεκτικότητα απέναντι στις όποιες διακυμάνσεις της αγοράς. Σε ανταγωνιστικά περιβάλλοντα, όπως η καβάλα, όπου συνεχώς ξεφυτρώνουν νέες επιλογές, το υλικό προειδοποιεί πολύ καθαρά. Οι ιδιοκτησίες που μένουν στάσιμες θα μείνουν αναπόφευκτα πίσω. Το να βλέπεις λοιπόν την αρνητική κριτική όχι σαν πρόβλημα, αλλά σαν ευκαιρία να ξεπεράσεις τον ανταγωνισμό, δεν είναι απλώς μια θετική σκέψη, είναι μια σκληρή, ρεαλιστική επιχειρηματική στρατηγική. Η αδρήνατα, η άρνηση να ακούσεις τα παράπονα ή η προσπάθεια να τα κρύψεις κάτω από το χαλί είναι απλώς μια συνταγή για στασιμότητα και στο τέλος για αποτυχία. Συμφωνώ απολύτως ότι η στασιμότητα είναι ο εχθρός και η συνεχής βελτίωση είναι ο μόνος δρόμος για τη μακροπρόθεσμη επιτυχία, ιδίως σε τέτοιες ανταγωνιστικές αγορές. Η θεμελιώδης διαφωνία μου δεν έγκυται στο αν πρέπει να βελτιωνόμαστε, αλλά στο πώς το κάνουμε και ποιος είναι ο ρόλος της αρνητικής κριτικής σε όλο αυτό. Η ένστασή μου είναι στην τάση που βλέπω μερικές φορές να ειδωλοποιούμε την αρνητική κριτική, να την αναγορεύουμε στο μοναδικό ή έστω στο κυρίαρχο εργαλείο ανάπτυξης. Η πραγματικότητα, πιστεύω, ειδικά σε έναν τόσο πολυπαραγοντικό κλάδο όπως ο δικός μας, είναι πιο σύνθετη. Η επιτυχία χτίζεται πάνω σε ένα μείγμα παραγόντων. Ναι, η διόρθωση των αδυναμίων που μας δείχνει η αρνητική κριτική είναι ένας σημαντικό κομμάτι, εντάξει. Αλλά εξίσου, αν όχι περισσότερο, σημαντική είναι η ικανότητά μας να δημιουργούμε εξαιρετικές, αξιομνημόνευτες, θετικές εμπειρίες. Είναι η καινοτομία στις υπηρεσίες, είναι η έξυπνη τιμολόγηση, είναι το αποτελεσματικό μάρκετινγκ που στοχεύει στο σωστό κοινό, είναι η οικοδόμηση μιας καλής φήμης και σχέσεων εμπιστοσύνης. Χρειάζεται μια ολιστική, μια ισορροπημένη προσέγγιση. Μια προσέγγιση που, ναι μεν, αξιοποιεί την αρνητική κριτική ως μία από τις πολλές πηγές πληροφόρησης, αλλά δεν την αφήνει να μονοπολεί στην προσοχή μας, να καθοδηγήσει αποκλειστικά τη στρατηγική μας και να επισκιάσει άλλες εξίσου κρίσιμες παραμέτρους για τη βιώσιμη ανάπτυξη και την καινοτομία. Ο κίνδυνος είναι αυτό που είπα και πριν, να γίνουμε expert στην αντιμετώπιση προβλημάτων, αλλά να χάσουμε την ευκαιρία να γίνουμε ηγέτες στην παροχή εξαιρετικών εμπειριών. Λοιπόν, για να συνοψίσω τη δική μου θέση, πιστεύω ακράδαντα ότι η ενεργητική και στρατηγική αξιοποίηση της αρνητικής κριτικής, η μετατροπή της από κάτι που ίσως φοβόμαστε σε αυτό που το υλικό λέει ένα από τα πιο πολύτιμα επιχειρηματικά εργαλεία, είναι ο πιο σίγουρος, ο πιο άμεσος και ο πιο αποτελεσματικός δρόμος για συνεχή βελτίωση. Είναι ο δρόμος για να φτάσουμε στην αριστεία στη λειτουργία μας και τελικά να εξασφαλίσουμε μακροπρόθεσμη επιτυχία και ανταγωνιστικότητα στον ομολογουμένως απαιτητικό χώρο των βραχυχρόνιων μισθώσεων. Είναι ένας αέναος κύκλος, ακούμε προσεκτικά, αναλύουμε ψύχραιμα, δρούμε αποφασιστικά και βελτιωνόμαστε διαρκώς. Και η δική μου σύνοψη αντίστοιχα είναι η εξής. Ναι, η αρνητική κριτική περιέχει ψήγματα αλήθειας και χρήσιμες πληροφορίες, αναφίβολα. Αλλά η υπερβολική ή η άκρητη εστίαση σε αυτήν μπορεί να μας βλάψει, οδηγώντας μας είτε σε αμυντικές τακτικές, είτε σε στρατηγικό αποπροσανατολισμό. Η βέλτιστη πορεία, κατά τη γνώμη μου, απαιτεί μια λεπτή ισορροπία. Απαιτεί αντικειμενικότητα όταν αξιολογούμε κάθε κριτική, απαιτεί ισχυρή επένδυση σε προληπτικά συστήματα για να ελαχιστοποιούμε τα παράπονα εξ αρχής και τέλος απαιτεί την κατανόηση ότι η πραγματική ή βιώσιμη ανάπτυξη πηγάζει από πολλές πηγές ταυτόχρονα. Όχι μόνο από την αιμονική διόρθωση των λαθών, αλλά και από την προβολή και την ενίσχυση των δυνατών μας σημείων και την προορατική δημιουργική καινοτομία. Είναι, νομίζω, ολοφάνερο πως το ζήτημα είναι πολυδιάστατο. Η συζήτησή μας ανέδειξε, πιστεύω, δύο διαφορετικές φιλοσοφίες διαχείρισης και οι δύο με σοβαρά επιχειρήματα που αντλούνται από το υλικό μας. Η διαφωνία μας, θα έλεγα, εντοπίζεται κυρίως στην έμφαση,
στην προτεραιοποίηση και στην ισορροπία μεταξύ αντίδρασης και πρόληψης, μεταξύ διόρθωσης και καινοτομίας. Πράγματι, και αυτή ακριβώς η αντιπαράθεση, η εξέταση διαφορετικών οπτικών, είναι που προσφέρει αξία. Υπάρχουν σίγουρα και άλλα σημεία στο υλικό που θα μπορούσαν να δώσουν τροφή για περαιτέρω σκέψη και ανάλυση. Το σημαντικό νομίζω είναι να παραμένουμε ανοιχτοί, να αξιολογούμε κριτικά τις πληροφορίες που λαμβάνουμε και να διαμορφώνουμε τη στρατηγική που ταιριάζει καλύτερα στη δική μας μοναδική πραγματικότητα, αφήνοντας πάντα χώρο για προβληματισμό και, φυσικά, για προσαρμογή.